Πολλές φορές με ρωτάνε, Ελένη, πώς φτιάχνεις τόσο ωραία site? Η απάντηση είναι απλή, δεν έχω ιδέα. Δεν ξέρω τίποτα από κώδικα. Μεταξύ μας, ούτε Ελένη με λένε. Αυτοί εδώ όμως ξέρουν, αλλά κανένας από αυτούς δεν θέλει να μπει στο βίντεο. Οπότε θα πάρω εγώ όλα τα εύσημα. Τέλος πάντων, ας δούμε λίγο τι κάνουμε εδώ. Web development. Φτιάχνουμε e-shop και site που δεν είναι απλά όμορφα, αλλά δουλεύουν κιόλας. Οι developers μας μιλάνε 3 γλώσσες προγραμματισμού και καμία ανθρώπινη. Software development. Οι software developers χτίζουν custom εφαρμογές και συστήματα και λύνουν προβλήματα που δεν ξέρατε καν ότι είχατε. Τώρα, αν με ρωτήσετε πώς το κάνουν αυτό, θα σας πω με φροντίδα και αγάπη. Content creation. Φτιάχνουμε βίντεο και κείμενα τα οποία θα κολλήσουν στο μυαλό σας. Αν το περιεχόμενό μας δεν σας κάνει να σταματήσετε το scroll, τότε η content creator μας, η υποφαινόμενη, θα αναγκαστεί να βρει κανονική δουλειά. Και κανείς δεν το θέλει αυτό. Digital marketing. Αν δείτε τη διαφήμισή σας να εμφανίζεται στον πελάτη την ώρα που απλά κοιτάει το ταβάνι, μην απορρίσετε. Ο δικός μας είναι, δεν τον έχει αφήσει χλωροκλαρί. Αν μας ψάχνετε, μην ζητήσετε την Ελένη, ζητήστε αυτούς που κάνουν τη δουλειά.